Να με κάψει κεραυνός ρε Μάκη, θα έρθει ο υδροφυλικός και δεν έχω να τον πληρώσω. Έρχομαι να μου δώσεις. Έφτασα. Τι, πλυντήριο αυτοκινήτων. Πού είμαι ρε παιδιά? Ο Μάκης και η Πέδαρη. Μάλιστα Μάκη. Λοιπόν, αυτό είναι ένα σουγκάρι. Με προσέχετε όλοι. Απ' τη μια πλευρά είναι Λίο, απ' την άλλη Κατσαρό. Ποια θα το πιάσει πρώτη? Εγώ. Πώς είπαμε σένα ρε? Μπάρμπαρα. Μπάρμπαρα, ναι ρε Μπάρμπαρα. Γεια έλα ρε Μπάρμπαρα να δω. Το κεράκι εκεί επάνω έτσι. Από εδώ το πιάνουμε και με απαλές κυκλικές κινήσεις καθαρίζουμε. Εσύ που είσαι και φιλή, μπορείς να φτάνεις και μέχρι απέναντι, κατάλαβες? Μάκη, τι γίνεται εδώ? Γατούλα, όχι πες μου. Πες μου ποιος είναι ο επιχειρηματίας της χρονιάς. Αυτή την εφεύρεση την έχω ονομάσει ολοκληρωτικό καθάρισμα. Ολοκληρωτικό καθάρισμα. Αν είναι άντρας οδηγός, ναι, καθαρίζουν οι γυναίκες. Αν είναι γυναίκα, καθαρίζουν οι άντρες. Εγώ παραγγείλει κάτι πέδαρους, αλλά θα έρθουν αύριο, γι' αυτό πήρα τα παιδιά. Ωραία εφεύρεση Μάκη μου και δεν την έχει σκεφτεί και κανένας. Να σου πω, μπορείς να δώσεις μερικά φυλάδια στο σχολείο στους γονείς? Ναι, γιατί ποιος να σκεφτεί, ας πούμε, να βάλει 4 τσίτσιδες κοπέλες να τρίβουν τα βυζιά τους στα παρμπρίζ. Όχι, η βασική ιδέα ήταν να είναι μηχανική. Αλλά τα κορίτσια δεν ξέρουν ούτε που είναι ολευγές, κατάλαβες? Κρίμα. Αλλά μόλις τις τρώσω, θα τις ρίξω στη λαμαρίνα. Ωραία. Και μετά θα γίνω επιχειρηματίας της χρονιάς. Όχι, Μάκη μου. Ο χωρισμένος επιχειρηματίας της χρονιάς θα γίνεις. Βίκυ, πού πας? Πάω να σηκώσω τα λεφτά από τον κοινό μας λογαριασμό να τα βάλω σε ένα δικό μου. Έτσι κάνουν οι έξυπνες γυναίκες πριν από το διαζύγιο, Μάκη μου. Άντε για τώρα. Βίκυ, Βικάκι. Λοιπόν, κορίτσια, που είχαμε μείνει? Μας δείχνατε πώς να καθαρίζουμε το μπαρμπρίζ, κύριε Μάκη. Ναι ρε Μπάρμπαρα, για πάμε πάλι. Έτσι, στρογγυλές κινήσεις, έτσι, γύρω. Άρε Μπάρμπαρα, μαθαίνεις γρήγορα βλέπω.